Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στη συντροφιά μας. Καλώς ήρθατε στο Star Κεντρικής Ελλάδας. Είναι Τρίτη σήμερα, 12 Οκτωβρίου, και είμαστε συνεπέστατοι στο ραντεβού που δώσαμε χθες. Είπαμε κάπου γύρω στις 5 θα είμαστε κοντά σας. Να είμαστε λοιπόν εδώ ζωντανά και αυτό το απόγευμα. Σας προσκαλούμε να περάσουμε λίγα λεπτά μαζί, μια μισή ώρα συγκεκριμένα, μέχρι τις 6:30 περίπου θα είμαστε κοντά σας. Έχουμε να πούμε πολλά, έχουμε να παίξουμε και σκάκι όπως κάθε Τρίτη. Έχουμε επίσης να κάνουμε και τις κατασκευές μας. Μια συνεργασία που έχουμε ξεκινήσει με τα εικαστικά εργαστήρια του Δήμου Λαμιαίων και που πάει πάρα πολύ καλά. Έχει μεγάλη ανταπόκριση. Είστε πολλοί εσείς που μας ζητάτε κατασκευές και που ζητάτε φυσικά και περισσότερες πληροφορίες για τα εικαστικά εργαστήρια. Θα καλωσορίσουμε λοιπόν στη συντροφιά μας τον κύριο Θανάση Ανδρούτσο. Καλησπέρα σας κύριε Ανδρούτσο. Καλώς μας ήρθατε. Είναι η πρώτη φορά που θα κάνουμε μαζί κατασκευή εδώ στην εκπομπή και μάλιστα θα μας δείξετε κάτι τελείως διαφορετικό. Εντελώς. Μια ζωγραφική που φεύγει από τα δεδομένα και έχει κάποιες άλλες προεκτάσεις και άλλες... Είναι η τέχνη του κολάζ, η οποία δεν είναι καινούρια, είναι πολύ παλιά. Ακόμη από την εποχή του Πικάσο. Πικάσο και Μπρακ έχουν χρησιμοποιήσει το κολάζ στους πίνακές τους και έχει εξελιχθεί μέσα στους αιώνες, έχει εξελιχθεί. Είναι μια τέχνη για μικρούς και μεγάλους? Για μικρούς και μεγάλους, για όλο τον κόσμο. Για όλο τον κόσμο. Για να δούμε λοιπόν, για πείτε μας καταρχήν τι υλικά χρειάζονται. Το κοινό τελάρο, ένα τελάρο, χαρτιά διαφανή, χρωματιστά, τα οποία τα κόβουμε, τα σκίζουμε τα κολλάμε πάνω με ατλακόλ και τίποτα άλλο. Μάλιστα, τόσο απλό λοιπόν, αλλά θα βγει κάτι πολύ εντυπωσιακό, κάτι τέτοιο μου μυρίζει εμένα. Προσπαθούμε να λιώσουμε το χαρτί πάνω στο τελάρο. Χρειάζεται κάποιο ταλέντο ιδιαίτερο? Το ταλέντο δηλαδή του σκίτσου, χρειάζεται ένα σκίτσο, αν θέλεις. Αν δεν θέλεις, πιο ελεύθερα, επίσης μπορεί να χρησιμοποιείς ελεύθερα τα χέρια σου και τα υλικά. Κάτι θα βγει. Εσείς στα εικαστικά εργαστήρια του Δήμου διδάσκετε σε μικρούς και μεγάλους το κολάζ? Ναι. Μάλιστα. Κυρίως στους μεγάλους τώρα, αλλά κάποια στιγμή όταν αντιληφθούν ότι αυτή η τεχνική είναι μια ωραία και απασχόληση, θα καταλάβουν ότι μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε, μικρούς και μεγάλους. Για να δούμε λοιπόν, για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Εδώ τώρα έχω ένα έτοιμο σκίτσο, αλλά θα μπορούσα να κάνω και ένα σκίτσο μεγαλύτερο, έτσι. Δεν θα πάρουμε αυτό, θα πάρουμε μια πιο ελεύθερη σύνθεση. Να κάνουμε κάτι από την αρχή, λοιπόν. Λοιπόν, εδώ έχουμε την κόλλα. Μάλλον όχι αυτή. Να ρωτήσω πού μπορούμε να προμηθευτούμε αυτά τα υλικά, αυτές τις κόλλες? Από τα χρωματοπολία. Ατλακόλ είναι, διάφανη. Μάλιστα. Τίποτα. Την ανακατεύουμε με νεράκι, τη διαλύουμε. Για να δούμε λοιπόν. Μπορούμε να κολλήσουμε και... αυτό είναι πιο σκληρό. Βάλουμε αυτό. Αυτή είναι η κοινή λινάτσα. Πάντως και στο κολάζ αξιοποιούμε υλικά που μπορούμε να τα έχουμε και στο σπίτι μας. Βεβαίως. Δεν είναι απαραίτητο να τα αγοράσουμε όλα. Εγώ δεν πετάω τίποτα στο σπίτι. Μα με τον έναν τρόπο ή τον άλλον. Για να δούμε λοιπόν.
Δηλαδή το σχέδιο θα πρέπει να το έχουμε κάνει από πριν ή... Αν θέλουμε να ακολουθήσουμε σχέδιο. Αν δεν θέλουμε να ακολουθήσουμε σχέδιο, κάνουμε ένα... κάτι πιο ελεύθερο. Ναι. Και ό,τι προκύψει. Ναι, ναι. Για να γίνει ένας πίνακας έτσι ωραίος, καλός, πόσο χρόνο χρειάζεται? Με και αυτή από τι την τεχνική, εξαρτάται? Ναι, με το κολάζ. αυτή η τεχνική είναι γρήγορη, σχετικά γρήγορη. Με πειράζουν συνάδελφοι και μου λένε κάνε καμιά 15 κομμάτια τώρα για να βγούμε έξω. Για να δούμε λοιπόν. Τώρα εδώ έχει διάφορα χρώματα, έτσι, παίρνουμε ένα μαύρο. Πάντα περνάμε την κόλλα πάνω. Πάντως είναι υλικά που δεν έχουν μυρωδιά που ενοχλεί. Όχι, όχι. Θα μπορούσα να πω ότι είναι άκρως οικολογικά. Γιατί και τα υλικά που έχουμε χρησιμοποιήσει με την Ευαγγελία την Τρογαδή σε Ναι, προηγούμενες ναι. εκπομπές και εκείνα επίσης δεν ενοχλούσαν, δεν ενοχλούσε η μυρωδιά τους. Οπότε μπορούν άφοβα και μικρά παιδιά να τα Βεβαίως, χρησιμοποιήσουν. Το πολύ πολύ να κολλήσουν. Νομίζω όμως ότι θα το απολαύσουν γιατί είναι κάτι και αυτό που το κάνουν με τα χέρια τους. Πάρα πολύ, ναι, ναι. Πάρα πολύ. Έχω την εντύπωση. Τώρα κάνουμε διάφορους συνδυασμούς των χρωμάτων. Και είναι και κάτι που μπορούν τα παιδάκια να το κάνουν μαζί με τους γονείς τους. Ναι. Έτσι. Μα το σπουδαιότερο είναι αυτό. Για να έρθουν και πιο κοντά. Αν και δεν χρειάζεται και πολύ πολύ κοντά. Στα εργαστήρια, στα εικαστικά εργαστήρια του Δήμου, ποιες μέρες μπορεί κανείς να παρακολουθήσει μαθήματα κολάζ, κύριε Ανδρούσου? Εγώ κάνω κάθε Τετάρτη 6 με 8. Αλλά ουσιαστικά είναι ενήλικες. Τώρα αν θέλουν όμως μπορούμε να βρούμε και άλλες μέρες. Η αίθουσα του κολάζ είναι αυτόνομη, δεν... Έχετε πάντως στα εικαστικά εργαστήρια αρκετούς ενήλικες, αρκετά Ναι, τμήματα ναι, ναι, ενηλίκων. Για να δούμε λοιπόν τι θα βγει αυτό, πώς θα γίνει. Λοιπόν, τώρα τα χτυπάμε αυτά όλα. Με λίγη προσοχή βέβαια, μην μας πάρουν τα ζουμιά, όχι τίποτα. Πάντως είναι και κατασκευή που μπορεί να γίνει και στο σχολείο. Αν ο εκπαιδευτικός έχει όρεξη, έτσι, έχει μεράκι, Βεβαίως, ναι. μπορεί να κατευθύνει τα παιδιά και στο σχολείο να κάνουν κάτι τέτοιο, μια τέτοια χειροτεχνία. Ακριβώς. Είπαμε λοιπόν λίγη κόλλα, ατλακόλ, Νερό, χρωματιστά χαρτιά, διαφανή χαρτιά και το τελάρο αυτό, το Ναι. κλασικό τελάρο που χρησιμοποιούμε πάντα. Αυτά τα διαφανή χαρτιά έχουν την διαφάνεια